Γεια σας και καλή χρονιά σε όλους. Καλώς ήρθατε σε αυτό το βίντεο. Όπως είχα πει και στο προηγούμενο βίντεο, σε αυτό το βίντεο θα εγκαινιάσω μια καινούρια ενότητα, η οποία θα ασχολείται με το κλασικό ροκ των δεκαετιών του 60 και του 70, 60 λοιπόν και 70s, και θα υπάρχουν αρκετά θέματα εδώ και αρκετές παρουσιάσεις που έχω κατά νου να κάνω, όπως είναι φυσικό, γιατί η μουσική που μας αρέσει βασίζεται σε πολύ πολύ μεγάλο ποσοστό, έτσι, στα 60s κυρίως και στις αρχές των 70s, και έτσι σαν μια πρώτη γεύση, έτσι, έχω επιλέξει 15 δίσκους, 15 πολύ αγαπημένους, έτσι, υπεραγαπημένους θα έλεγα, δίσκους σε μορφή βινιλίου από τη δεκαετία του 60, δηλαδή είναι από 65 που είναι ο παλιότερος μέχρι και 69. Δεν έχω βάλει εδώ 70 γιατί πάει μακριά. Επειδή και αυτοί ακόμα είναι λίγοι και πάρα πολλά έχουν μείνει έξω βέβαια, θέλω και έχω σκοπό να κάνω και ένα βίντεο τις επόμενες μέρες θα το κάνω και θα το ανεβάσω, το οποίο θα έχει 15 κλασικούς πάλι δίσκους των 60s, αλλά σε μορφή CD. Εκεί θα είναι σε CD, γιατί δεν τα έχω όλα σε βινίλιο. Χωρίς κάποια σειρά, εδώ δεν υπάρχει σειρά, γιατί αγαπάω αυτούς τους δίσκους που είπα πάρα πολύ, και έτσι τώρα τυχαία εδώ που τους έχω βγάλει, και ξεκινάμε με τον πρώτο δίσκο που θέλω να δείξω, που είναι ο δίσκος των Kings. The Kings are the Village Green Preservation Society. Έχει ένα μακρόσυρτο τίτλο. Έχει κυκλοφορήσει το 1968 ο δίσκος αυτός. Είναι ο 6ος-7ος δίσκος νομίζω των Kings. Κάναν αρκετές κυκλοφορίες μέσα στη δεκαετία του 60. Δεν είναι κατά ανάγκη, είναι αντιπροσωπευτική, κάποια αντιπροσωπευτική και αγαπημένη δίσκη. Δεν είναι κατά ανάγκη ο καλύτερος δίσκος εδώ, στις περιπτώσεις που θα πω. Είναι ένας όμως κατά κανόνα από τους 2-3 αγαπημένους μου του συγκροτήματος, ή το καλλιτεχνό που θα δούμε παρακάτω, έτσι. The Kings λοιπόν, το Village Green Preservation Society, ένας σπουδαίος δίσκος, έτσι, των 60s, εδώ κομμάτια Johnny Thunder, Animal Farm, Village Green, το ομώνυμο, πάρα πολλά. Είναι, ο δίσκος είναι όλος φοβερός, καταπληκτικός. Δεν θέλω τώρα να κουράσω και να αναφέρω επίθετα για τους δίσκους, γιατί όλοι αυτοί οι δίσκοι είναι μεγάλη δίσκη, έτσι όπως καταλαβαίνετε. Δεν θα το κόψω λίγο, θα λέω τα κοσμητικά επίθετα, έτσι είναι. Πάω δεύτερη λοιπόν εδώ, δεύτερος δίσκος, δεύτερη επιλογή που έχω κατά νου. Ένας επίσης κλασικός δίσκος, έτσι, The Psychedelic Sounds of the 13th Floor Elevators. Ο πρώτος δίσκος των Elevators, έτσι, των 13th Floor Elevators, Roky Erickson, το 66 ο δίσκος. Ψυχεδέλεια, γκαράζ, έτσι, ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς. Μεγάλος, εντάξει. Μεγάλη αγάπη, επηρέασαν τους πάντες και τα πάντα, έτσι, ότι έχει να κάνει με ψυχεδέλεια, με το λεγόμενο γκαράζ, τον ήχο αυτό, και μέσα στη δεκαετία του 60, αλλά και αργότερα στις δεκαετίες του 70 και του 80 πάρα πολύ, έτσι. Αγαπήθηκαν οι 13th Floor και ο Roky Erickson. 13th Floor λοιπόν εδώ η δεύτερη επιλογή. Πάω λοιπόν εδώ τώρα. Δεν υπάρχει κάποια σειρά, έτσι, και είναι τυχαίο. Πάμε τώρα λοιπόν στη Janis Joplin και στο Cheap Thrills. Janis Joplin λοιπόν είναι The Holding Company, Cheap Thrills, ο δεύτερος δίσκος του συγκροτήματος και καλύτερος κατά τη γνώμη μου δίσκος, όχι μόνο τον Big Brother και The Holding Company, αλλά και της Janis Joplin γενικότερα, στη σύντομη αυτή δισκογραφία της, που δυστυχώς έτσι χάθηκε πολύ νέα, μια μεγάλη φωνή, έτσι, μια από τις 2-3 μεγαλύτερες σίγουρα γυναικείες φωνές του rock, μια ερμηνεία με ερμηνείες αξεπέραστες, η Joni Mitchell εδώ πέρα, συγγνώμη, έφερα τη Joni Mitchell, η Janis Joplin, και αυτή παρεπιπτόντως είναι μεγάλη, έτσι, ερμηνεύτρια.
καθώς όμως θα τα πούμε στη δεκαετία του 70, όχι του 60. Έτσι, Cheap Thrills 1968 είναι ο δίσκος αυτός, παιδιά, έτσι. 68. Για να περάσω τώρα και να πάω στο επόμενο δίσκο, ο οποίος ηχογραφήθηκε και κυκλοφόρησε το 1967 και είναι από ένα συγκρότημα από το Los Angeles, τους Love, το Love εμένα μου έρχεται καλύτερα να το προφέρω, το Forever Changes. Ένα εξώφυλλο που έχει τα πρόσωπα εδώ των κύριων μελών. Έτσι, ο Arthur Lee πίσω, ο ηγέτης των Love. Ο τρίτος δίσκος τους, 1967. Μέχρι να εμφανιστούν και οι Doors, μέχρι στα τέλη του 66, έτσι, δισκογραφικά εννοώ να εμφανιστούν, το μεγαλύτερο συγκρότημα του Los Angeles εκείνη την εποχή στα μέσα των 60's ήταν η Love, έτσι, του Arthur Lee. Μαγευτικός δίσκος. Τα λόγια περιττεύουν σε κάποιες περιπτώσεις, έτσι όπως είναι αυτή εδώ η δίσκη, τα λόγια περιττεύουν. Μένουμε στη δυτική ακτή εκεί τον είπα και πάλι στο 1967 για το Surrealistic Pillow των Jefferson Airplane. Jefferson Airplane, λοιπόν, δεύτερος δίσκος, το πρώτος είναι το Takes Off. Εδώ είναι ο πρώτος δίσκος που οι Jefferson παίρνουν μεταγραφή, θα λέγαμε, την Grace League από τους Great Society και μαζί σαν πρίκα εντός εισαγωγικών, το λέω και χάρη αστεϊσμού, τα δύο μεγάλα κομμάτια που μπορούμε να τα ακούσουμε και στις εκτελέσεις των Great Society βέβαια, Somebody to Love και White Rabbit, που είναι συνθέσεις της Grace League. Έτσι, εδώ είναι η Grace League. Επίσης επειδή είπαμε για Janis Joplin πριν, επίσης μία από τις δύο-τρεις μεγαλύτερες φωνές γυναικείες του rock των 60's, Grace League. Τις δύο μεγάλες επιτυχίες από εδώ τις είπα, White Rabbit, Somebody to Love, She Has Funny Cars, Today, Plastic Fantastic Lover, Embryonic Journey, ένα φοβερό instrumental που έχει εδώ στη δεύτερη πλευρά του δίσκου, δείχνω λίγο εδώ και το πιστόφυλλο. Έτσι, ένας δίσκος που όταν μιλήσουμε έτσι και κάνουμε αφιέρωμα και στην ψυχεδέλεια θα τον αναφέρω πάλι, θα τον δείξω πάλι υποχρεωτικά, ένας κλασικός δίσκος, έτσι, για αυτό το είδος και όχι μόνο. Προχωράω τώρα εδώ, πάμε στο 1969 τώρα εδώ. Είναι η ηχογράφηση και η κυκλοφορία αυτού του δίσκου, Crosby, Stills & Nash. Για μένα αυτός είναι ο καλύτερος και αγαπημένος μου δίσκος τους, όχι πολύ περισσότερο από τον Deja Vu που ακολούθησε και κάποιους άλλους μεταγενέστερους. Έτσι, εδώ είναι οι τρεις δηλαδή, χωρίς τον Neil Young, δεν έχει προσχωρήσει ακόμα ο Neil Young. Έτσι είναι ο David Crosby εδώ, όπως δείχνω εδώ πέρα. Αν δεν κάνω λάθος τώρα και δεν πω καμιά κουταμάρα, πρέπει να είναι ο Stills, πρέπει να είναι αυτός εδώ που είναι στη μέση, και ο Graham Nash που προερχόταν, και οι τρεις προέρχεται από μεγάλα συγκροτήματα. Έτσι, ο David Crosby από τους Birds βέβαια ήταν από τα σημαντικά κύρια μέλη, ο Steven Stills από τους Buffalo Springfield που βρισκόταν εκεί μαζί με τον Neil Young, και ο Graham Nash από τους Hollies. Crosby, Stills, εντάξει, τραγουδάνε και τρεις φανταστικές φωνές, συνθέσεις, και προχωράω στο επόμενο. Για τον επόμενο δίσκο, τώρα εδώ έχουμε ένα συγκρότημα κατά βάση καναδέζικο, αν και υπάρχει ένας Αμερικάνος, νομίζω ότι ο Αμερικάνος είναι ο Levon Helm, του Robbie Robertson, Robbie Robertson και η Richard Manuel, η The Band, Music for Big Pink. Έτσι, ο Robbie Robertson, μεγάλος καλλιτέχνης και κιθαρίστας, συνθέτης και τραγουδιστής, είναι Καναδός, με Ινδιάνικες όμως ρίζες, ο Robertson. Και εδώ ο πρώτος δίσκος είναι το συγκρότημα που συνόδευε σε ζωντανές περιοδίες, αλλά και στο στούντιο, στο Blonde on Blonde κυρίως, περίοδο Blonde on Blonde, τον Bob Dylan. Music for Big Pink, το The Wait, έτσι είναι εδώ πέρα το μεγάλο. Είναι ο πρώτος δίσκος των Band που άκουσα και μου αρέσουν πολύ και οι επόμενοι. Βέβαια έχω μια ιδιαίτερη εδώ αδυναμία σε αυτόν εδώ, και στο δεύτερο βέβαια δίσκο του, στον ομώνυμο The Band, που είναι επίσης της δεκαετίας του 60, εκείνη τον έχω σε CD, ίσως είναι στο άλλο βίντεο. Music for Big Pink λοιπόν εδώ, ένα πολύ ωραίο εξώφυλλο.
από τους The Band, 1968 είναι ο δίσκος εδώ, έτσι, 68. Προχωράω τώρα, πάμε σε ένα παλιότερο δίσκο του 66, κυκλοφόρησε δηλαδή Νοέμβριο του 66 εδώ, και είναι το Projection στο Blues Project. Blues rock εδώ, νεοϊορκέζοι, έτσι, από τη Νέα Υόρκη, Blues Project. Τρομερός δίσκος εδώ πέρα. Δεν υπάρχει εδώ που να σας πω κομμάτια και τα λοιπά, εδώ τα πάντα. Ωραία. Ο μεγάλος οργανίστας ο Al Cooper, Steve Gadd και Danny Kalb, δύο πολύ φοβεροί και υποτιμημένοι, έτσι, δεν γίνεται συζήτηση πολύ για αυτούς, κιθαρίστες. Εκπληκτικός δίσκος, έτσι, του 1966. Πάμε τώρα στον παλιότερο, νομίζω, το δίσκο από αυτούς που έχω να σας παρουσιάσω εδώ πέρα, και είναι το Highway 61 Revisited του Dylan. Επίσης δεν θα πω πολλά. Ο Dylan βάζει εδώ ηλεκτρικό ήχο από τον προηγούμενο δίσκο που έχει ξεκινήσει. Οι οπαδοί της folk φωνάζουν και τα λοιπά, αλλά ένα δίσκος είναι ένα από τα μεγάλα αριστουργήματα της δεκαετίας του 60 και όχι μόνο, γενικά νομίζω, του Rock. Highway 61 Revisited. Επόμενος δίσκος, θέλω να δείξω το Astral Weeks του Van Morrison, 1968 τώρα εδώ βρισκόμαστε, και είναι ο δεύτερος δίσκος του Van Morrison. Καταπληκτικός τραγουδιστής και συνθέτης εδώ, όπως αποδεικνύει με το συγκεκριμένο, και βέβαια οι περισσότεροι, το μεγαλύτερο μέρος της δεκαετίας της δισκογραφίας του είναι από τον επόμενο που είναι, πάει στο 70 και μετέπειτα, αλλά ήδη με το δεύτερο δίσκο, το Astral Weeks, πιάνει κορυφή, θα λέγαμε έτσι, ο Van Morrison. Ένας από τους πιο επιδραστικούς τώρα δίσκους όλων των εποχών, η Banana των Velvet Underground. Velvet Underground Nico, με το χαρακτηριστικό εξώφυλλο, κυκλοφόρησε αρχές του 67, ουσιαστικά έχει κάποιες ηχογραφίες που είναι και λίγο παλιότερες προς τα τέλη του 66, Lou Reed, John Cale. Τα κομμάτια θα αναφέρω από εδώ. Πούλησε 5.000 κόπιες, αλλά όπως λέει χαρακτηριστικά πολύ, αυτοί οι 5.000 που το πήραν πήγαν και φτιάξαν συγκρότημα. Ένας από τους δίσκους, ίσως ένας από τους 5 πιο επιδραστικούς δίσκους της δεκαετίας του 60. Επηρέασε πάρα πολλούς καλλιτέχνες, και το από τον David Bowie μέχρι όλη τη δεκαετία του 70 και του 80 και μέχρι σήμερα. Ένας πολύ αγαπημένος δίσκος τώρα κυκλοφόρησε το Γενάρη του 67, The Doors, το ντεπούτο άλμπουμ των Doors, Break On Through to the Other Side, έτσι, πρώτο κομμάτι, The End, χωρίς βέβαια τι να ξεχωρίσει, δεν υπάρχει ένα από τα καλύτερα ντεπούτα άλμπουμ όλων των εποχών. Ωραία. Jim Morrison and The Doors. Τα λόγια περιτεύουν, είπαμε, από τις εκείνες περιπτώσεις που τα λόγια περιτεύουν. Πάω τώρα στον αγαπημένο μου δίσκο του Rolling Stones, που είναι το Let It Bleed. Και είναι ηχογραφημένο το 1969. Κυκλοφόρησε και το 1969. Εδώ έχουμε Midnight Rambler, You Can't Always Get What You Want, το μόνιμο το Let It Bleed, και φυσικά το πιο αγαπημένο μου κομμάτι των Stones, που είναι το Gimme Shelter. Καταπληκτικό κομμάτι, έτσι, εντάξει. Πολύ μεγάλος δίσκος, Let It Bleed, λοιπόν, από τους Rolling Stones. Προχωράω τώρα εδώ σε τους δύο δίσκοι να πω, παιδιά, είναι το Pet Sounds, super δίσκοι, έτσι, των Beach Boys, 1966, απόλυτος pop δίσκος, έτσι. Εδώ, έτσι, όλα είναι καταπληκτικά, έτσι, φοβερά τα κομμάτια. Υπάρχει ανταγωνισμός με τους Beatles και τα λοιπά, σίγουρα, και το αποτέλεσμα εδώ πέρα, τρομερό. Wilson, τα αδέρφια Wilson, τα ξαδέρφια και όλη η οικογένεια Beach Boys, Pet Sounds, super κλασικό από τα 60's. Και ο τελευταίος δίσκος που θέλω να δείξω εδώ, και θα μπορούσα τώρα εδώ, θα σας πω ποιος, θα μπορούσε να είναι οποιοδήποτε, είναι το Revolver των Beatles, έτσι. Θα μπορούσε από το Rubber Soul, το προηγούμενο δηλαδή, μέχρι και το Abbey Road. Το Let It Be δεν το άπα τόσο πολύ, μ' αρέσει φυσικά πάρα πολύ, αλλά όχι στο επίπεδο των υπόλοιπων, ή το White Album μπορούσε να είναι οποιοδήποτε. Revolver, έτσι, 1966 από τους Beatles. Ούτε εδώ και εδώ βέβαια δεν χρειάζεται να πούμε λόγια.
Αυτή ήταν η δίσκη εδώ. Θα χαρώ πολύ να σας δω και στο βίντεο με τους 15 σε μορφή CD. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά και πάλι καλή χρονιά.